Αλεξάνδρα, τι πήρες? Κοίτα τι βρήκα. Αυτά. Και θα τα φάμε τώρα στο πάρκινγκ. Καλά, θα το πάρω, με φαίνεται το προγούλι μας. Νομίζω ότι μου αρέσει πιο πολύ το άλλο. Που είναι ροδάκινο. Ωραία. Λοιπόν, τα κόνω, Ναι. Για φέρα. Σαν παγωτό ζορμπέ λεμόνι. Σαν παγωτό. Παγωτό ζορμπέ λεμόνι. Με άσπρη σοκολάτα. Με γεύση λεμονάκι. Το δίνω ένα, βάλω ένα 7 στα 10. Βαλάτι, πόσο το βάζεις? Αρκεί εμένα μ' αρέσει και το λεμόνι. Αυτό. Λίγο να το δούμε. Το βλέπουμε λίγο. Το βλέπουμε. Το βλέπουμε λίγο, τι όμορφο. Λοιπόν. Oh my god! Μαλάκες. 10. 10.000. Βαλάτι, πόσο το βάζεις? 9. Η υφή του είναι λίγο όμως σαν βούτυρο. Όχι. Παιδιά, μ' αρέσει πάρα πολύ.